Ο Μαγικός Αυλός. Η παράσταση που σκηνοθέτησε η Κάρμεν Ρουγκέρι απολαμβάνει μεγάλη επιτυχία στην περιοδία που έχει ξεκινήσει εδώ και 3 μήνες και που φτάνει στην ΚΟ αύριο Κυριακή για να δώσει σε μικρούς και μεγάλους ένα καλλιτεχνικό θέαμα αξιώσεων. Ένα θέαμα όπερας, το σημαντικότερο είδος θεάτρου, όπως μας εξηγεί στην τηλεφωνική της συνέντευξη η κυρία Ρουγκέρι, καθώς τα περιλαμβάνει όλα: μουσική, χορό και θεατρικό κείμενο. Με 3 μήνες περιοδία, η επιτυχία είναι πάρα πολύ μεγάλη. Πρέπει να σας πω ότι είμαστε νούμερο 1 στο χώρο του θεάτρου, γενικά και από τους μικρούς και από τους μεγάλους. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουν τα παιδιά τον Μότσαρτ μέσα από ένα παραμύθι. Ακριβώς. Έτσι λοιπόν είναι το έργο, είναι πάρα πολύ προσεγμένο, έχει μια πλοκή πάρα πολύ ενδιαφέρουσα που κρατάει τον ενδιαφέρον των παιδιών από την πρώτη μέχρι την τελευταία στιγμή. Έχει αυτή τη μαγική μουσική του Μότσαρτ, έχει σκηνικά που με βίντεο εναλλάσσονται και έχει κοστούμια που είναι υποψήφια για βραβείο. Είναι δηλαδή ένα υπερθέαμα από ό,τι καταλαβαίνουμε. Ναι, έχει στον χρόνο σε 9 ηθοποιούς, τραγουδιστές της όπερας, οι οποίοι είναι μοναδικοί και είναι μια παράσταση πραγματικά η οποία μας κάνει να είμαστε περήφανοι και είναι μια παράσταση για τα παιδιά, όπως πρέπει να είναι οι παραστάσεις που απευθύνονται στα παιδιά. Φαντάζομαι όχι μόνο για τα παιδιά αλλά και τους μεγάλους. Ναι, δεν το συζητάμε. Είναι και για τους μεγάλους και μπορώ να σας πω ότι έρχονται πια και ξέρουν ότι εγώ δεν τα αντιμετωπίζω τα παιδιά σαν παιδιά, τα αντιμετωπίζω σαν ανθρώπους κανονικούς. Και γι' αυτό ενθουσιάζονται τα παιδιά, γιατί δεν θέλουν να τα υποτιμάς. Ακριβώς. Είναι λοιπόν μια παράσταση που απευθύνεται σε όλη την οικογένεια, αλλά ενδιαφέρονται και τα παιδιά. Το θέμα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και μπορεί να το παρακολουθήσουν και τα παιδιά. Mm. Από 2 χρονών κάθονται σούζα, πρέπει να σας πω. Έχει τύχει και 1,5 να έχει έρθει. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Πώς τα παιδιά εκλαμβάνουν, γιατί η όπερα, όπως και να έχει το πράγμα, είναι ένα δύσκολο είδος θεάματος. Είναι για μοιημένους. Μπράβο, λοιπόν, ακούστε. Επειδή εγώ είναι σπουδές μου που περιλαμβάνουν την όπερα, θέλω να αποδείξω ότι η όπερα, θέλω να τη γνωρίσω στα παιδιά, να ξέρουν την ύπαρξή της, γιατί είναι μόρφωση στο τσεπάκι των γνωστών τους. Και θέλω με αυτόν τον τρόπο να τους αποδείξω ότι είναι ένα προσιτό είδος και ίσως είναι το ωραιότερο θεατρικό είδος. Γιατί τι είναι η όπερα? Ένα θέατρο που έχει όλες τις μορφές τέχνης μέσα. Έχει μουσική, έχει χορό, έχει τραγούδι και πολλές φορές έχει και διαλόγους. Το συγκεκριμένο έργο έχει και διαλόγους από τη φύση του και βεβαίως διαμορφωμένους από μένα. Ναι, με αφήγηση, έτσι είναι. Είναι μια παράσταση, ναι. Και συνηθίζω να λέω στα παιδιά ότι η όπερα, και στα παιδιά και στους μεγάλους, εάν είναι καλοπαιγμένοι, δηλαδή αν οι ηθοποιοί παίζουν καλά και δεν στέκονται απλώς να τραγουδήσουν, τότε είναι το ωραιότερο είδος. Το ωραιότερο είδος θεάτρου. Γιατί είναι σύνθετο και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Φαντάζομαι ότι θα πρέπει να επιστρατεύσετε όλο σας το ταλέντο και την ευρηματικότητα προκειμένου μια τέτοια παράσταση να μπορέσει να σταθεί σε οποιοδήποτε θέατρο, γιατί περιοδεύει, έτσι δεν είναι? Ναι, περιόδευσε 3 μήνες και πρέπει να σας πω ότι ερχόμαστε πρώτοι σε όλη, δεν είναι τυχαίο, ερχόμαστε πρώτοι από όλες τις, και από τις μεγάλες και από τις παραστάσεις και για τους μεγάλους και για τους παραστάσεις για τους μικρούς. Διότι αυτό, ξέρετε, διαδίδεται. Πηγαίνει σε κάποιο μέρος και αμέσως σε ειδοποιούν. Εδώ τυχαίνει, ας πούμε, να έχουμε παίξει στη Βέρεια και αργότερα όταν παίζουμε μετά από λίγο καιρό στη Θεσσαλονίκη να έχουν έρθει άνθρωποι από τη Βέρεια, το χάσανε στη Βέρεια, έχουν ακούσει ότι είναι εξαιρετικό και θέλουν να το δούμε και έρχονται πια στη Θεσσαλονίκη να το δούμε. Να ελπίζουμε να γίνει και στην ΚΟ αυτό. Ελπίζω, ναι, είμαι σίγουρη ότι ο κόσμος θα έρθει, γιατί πάντοτε μας θυμάει. Ενώ από τα γύρω νησιά να μπορέσει να έρθει ο κόσμος για να παρακολουθεί την παράσταση. Ναι, μακάρι. Από την άλλη μεριά πρέπει να σας πω και έχω μεγάλη ευγνωμοσύνη, γιατί μας θυμάει ο Δήμος με το να μας καλεί για να έρθουμε να δώσουμε παράσταση για τα παιδιά της ΚΟ. Σας περιμένουμε πώς και πώς, κυρία Ρουγκέρι. Ναι. Θα τα πούμε την Κυριακή. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Ναι. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαστε καλά.